Καλαμάτα, Απρίλιος 1941. Η Ελληνική Δουνκέρκη. Μια εκπομπή αφιερωμένη στην τελευταία μάχη που διεξήχθη στην ηπειρωτική Ελλάδα μεταξύ των Βρετανικών στρατευμάτων που υποχωρούσαν και των Γερμανών εισβολέων. Από φοιτητές του Τμήματος Φιλολογίας του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου σε συνεργασία με την ΕΡΤ Καλαμάτας. Η σημερινή εκπομπή είναι αφιερωμένη στη μνήμη του συγγραφέα Νίκου Ζερβή, του ανθρώπου που έκανε μέσα από το έργο του γνωστή τη μάχη της Καλαμάτας, στην πόλη όπου αυτή η μάχη διεξήχθη. Η μέρα χαράζει 28 Απριλίου του 1941 και στην Καλαμάτα είναι έτοιμη να δοθεί η τελευταία μάχη στο υπηρετικό έδαφος της Ελλάδας και της ναζιστικής Γερμανίας. Μέσα από έναν άπελπη αγώνα, τα βρετανικά στρατεύματα που δεν κατάφεραν να επιβιβαστούν σε πλοία και να μεταφερθούν στην Κρήτη για να συνεχίσουν τον αγώνα κατά του ναζισμού, πολέμησαν με γενναιότητα εναντίον του εισβολέα και τελικά υπέκυψαν στις υπέρμετρες δυνάμεις τους. Βρετανοί, Νεοζηλανδοί, Αυστραλοί, Ινδοί, Κύπροι, Εβραίοι, Παλαιστίνοι και Ιουγκοσλάβοι ενώθηκαν σε έναν αγώνα υπέρ της ελευθερίας όχι μόνο ενός μικρού αλλά ιστορικού λαού του ελληνικού, αλλά για να υπερασπιστούν την ελευθερία ως πανανθρώπινο αγαθό. Η μάχη αυτή παραμένει άγνωστη στην Καλαμάτα, αλλά και στο ευρύ ελληνικό κοινό, μιας και οι κάτοικοι της πόλης δεν συμμετείχαν σε αυτήν, εγκαταλείποντάς την από φόβο. Μέσα από μαρτυρίες Ελλήνων που είδαν τις συνέπειες της μάχης, αλλά και ξένων που έλαβαν ενεργά μέρος σε αυτήν, θα προσπαθήσουμε να προβάλλουμε και να αναδείξουμε το σπουδαίο αυτό γεγονός, την ελληνική Δουνκέρκη. Στις 28 Οκτωβρίου του 1940, ο Ιταλός πρέσβης Εμμανουέλε Γκράτσι επέδωσε τελεσίγραφο στον τότε Πρωθυπουργό της Ελλάδος Ιωάννη Μεταξά. Το τελεσίγραφο απαιτούσε τη συνένεση της Ελλάδας στα φασιστικά σχέδια του Μουσολίνι. Ο Μεταξάς, απαντώντας με τη χαρακτηριστική φράση «Ώστε λοιπόν πόλεμος», αρνήθηκε κατηγορηματικά την πρόταση. Συνέπεια της άρνησης αυτής ήταν η καθολική στράτευση των Ελλήνων κατά των Ιταλικών δυνάμεων. Ο ελληνικός λαός, μετά από τις προκλήσεις των Ιταλικών δυνάμεων και ιδιαίτερα ύστερα από τον ορπιλισμό του καταδρομικού Έλλη, ζητούσε την κήρυξη ενός δίκαιου πολέμου. Οι στρατιωτικές επιχειρήσεις των Ελλήνων υπήρξαν επιτυχείς έως τον Απρίλιο του 1941. Τότε, στις 6 του μήνα, η ναζιστική Γερμανία πραγματοποίησε επίθεση στην Ελλάδα υπό την κωδική ονομασία Μαρίτα, η οποία είχε ως στόχο την κατάληψη της Βαλκανικής Ισονήσου. Ας δούμε αρχικά τι προηγήθηκε της μάχης της Καλαμάτας, ξεκινώντας από τη γερμανική εισβολή στην Ελλάδα. Ο κύριος Σπυρίδων Πλουμίδης, αναπληρωτής καθηγητής νεότερης και σύγχρονης ιστορίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, θα μας εξηγήσει αυτήν ακριβώς τη χρονική περίοδο. Οι Γερμανοί επιτέθηκαν στην Ελλάδα τον Απρίλιο του 1941 προκειμένου να έχουν εξασφαλισμένα τα νότα τους κατά την εκστρατεία τους κατά της Σοβιετικής Ρωσίας το καλοκαίρι εκείνης της χρονιάς. Όσο η Ελλάδα είχε ένα ανοιχτό μέτωπο και υπήρχε πόλεμο στα Βαλκάνια, οι Γερμανοί
δεν μπορούσαν να έχουν ήσυχο το κεφάλι τους τη στιγμή που θα πολεμούσαν με τους Ρώσους στην Ανατολική Ευρώπη. Η εισβολή των Γερμανών στην Ελλάδα ξεκινάει τα ξημερώματα της 6ης Απριλίου του έτους 1941 και εξελίσσεται σε 4 βασικούς άξονες, οι οποίοι ακολουθούν το ρου των ποταμών της Μακεδονίας, δηλαδή του ποταμού Αλιάκμονα, του ποταμού Αξιού, του ποταμού Στριμώνα και του ποταμού Νέστου. Ακολούθησαν δηλαδή οι Γερμανοί την γεωγραφία αυτής της περιοχής, της Μακεδονίας, της ελληνικής εμπροκειμένου Μακεδονίας, προκειμένου να εισβάλλουν στο ελληνικό έδαφος. Ας δούμε όμως πώς αντέδρασαν οι Έλληνες στη γερμανική εισβολή. Η εισβολή των Γερμανών στην Ελλάδα, οι Έλληνες πολεμούσαν με τους Ιταλούς στην Ήπειρο. Η Ελλάδα είχε επικεντρωμένη την προσοχή της στην Ήπειρο και την Αλβανία και διέθεσε μικρές και αδύναμες δυνάμεις στο μέτωπο με τους Γερμανούς, διότι ως μικρή χώρα δυσκολευόταν πάρα πολύ να διεξάγει πόλεμο σε 2 μέτωπα ταυτόχρονα. Η μάχη των Οχυρών ήταν η μόνη αξιόλογη μάχη που έδωσε ο ελληνικός στρατός με τους Γερμανούς το 1941. Η μάχη των Οχυρών διήρκησε 3 ημέρες, από τις 6 έως τις 9 Απριλίου. Οι Έλληνες διακρίθηκαν για τον ηρωισμό τους και την πείσμονα αντίσταση που προέβαλαν. Τα περισσότερα οχυρά άντεξαν στις γερμανικές επιθέσεις από αέρος και δια του πυροβολικού, αυτοκινούμενου πυροβολικού που προώθησαν στην περιοχή του Μπέλες και της Ροδόπης οι γερμανικές δυνάμεις. Ωστόσο, τα ελληνικά οχυρά με πρώτο και καλύτερο το Ρούπελ αναγκάστηκαν να συνδικολογήσουν 3 ημέρες αργότερα, διότι έπεσε στα χέρια των Γερμανών η Θεσσαλονίκη και επομένως κάθε άλλη αντίσταση, περαιτέρω αντίσταση, ήταν μάταιη. Ο Μεταξάς όμως αρνήθηκε να δεχθεί βρετανικά στρατεύματα στην Ελλάδα. Ας δούμε τους λόγους. Ο Ιωάννης Μεταξάς όσο ζούσε δίσταζε και μέχρι την τελευταία στιγμή έφερε αντιρρήσεις στην έλευση βρετανικών στρατευμάτων στην Ελλάδα και ειδικότερα βρετανικών μαχητικών αεροσκαφών στη Θεσσαλονίκη, στο αεροδρόμιο Σέδες. Ο Μεταξάς λοιπόν ήταν εμπόδιο στη σύσφυξη των ελληνοβρετανικών σχέσεων σε αυτό το τομέα, τον στρατιωτικό τομέα. Ο λόγος που έφερε να αντιρρήσει ο Μεταξάς ήταν ότι οι Βρετανοί δεν είχαν την δυνατότητα τότε, δεν είχαν επαρκείς δυνάμεις για να προστατεύσουν την Ελλάδα από τη Γερμανία και να αποκρούσουν μια γερμανική επίθεση εναντίον της Ελλάδας. Αντιθέτως, με την αποστολή στρατευμάτων τους στην Ελλάδα θα προκαλούσαν άμεσα τη γερμανική επίθεση, όπερ και έγινε. Μετά τον θάνατο του Μεταξά, στις 29 Ιανουαρίου του έτους 1941, τα πράγματα άλλαξαν άρδιν. Η Ελλάδα συμφώνησε στην απόβαση βρετανικών στρατευμάτων στο έδαφος της και δέχτηκε το γερμανικό πλήγμα πολύ σύντομα. Η Βρετανία έστειλαν στην Ελλάδα μία δύναμη περίπου 57.000 ανδρών. Η δύναμη αυτή αποτελείται κυρίως από απικιακά θα λέγαμε στρατεύματα, από Άντζαξ, Αυστραλούς και Νεοζηλανδούς, στρατεύματα ανεπαρκής αριθμό και ανεπαρκής και σε μαχητική ικανότητα. Ειδικά οι Αυστραλοί ήταν δυνάμεις χαμηλής μαχητικής αξίας. Οι Βρετανοί έστειλαν αυτήν την ανεπαρκή δύναμη στην Ελλάδα έχοντας πλήρη επίγνωση ότι δεν θα μπορούσε να αποκρούσει τη Wehrmacht και το γερμανικό στρατό. Ωστόσο το έκαναν για καθαρά πολιτικούς λόγους. Δηλαδή η Βρετανία έστειλε στρατεύματα στην Ελλάδα το 1941 με το βλέμμα στραμμένο στην Τουρκία. Και τι εννοώ, η Βρετανία ήθελε να πείσει τον κόσμο και ιδιαίτερα τη γείτονα Τουρκία ότι σε περίπτωση που δεχόταν επίθεση από τους Γερμανούς η Βρετανία θα προσέτρεχε εις βοήθειά τους και δεν θα άφηνε αβοήθητους τους συμμάχους τους. Η σκοπιμότητα αυτή ήταν καθαρά πολιτική και η Βρετανία στόχευε με αυτό στο να κρατήσει την Τουρκία, που ήταν μια μεγάλη
και ισχυρή δύναμη στην Μεσόγειο να κρατήσει την Τουρκία μακράν του στρατοπέδου του άξονα και ή δυνατόν να την προσελκύσει προς το δικό της στρατόπεδο, κάτι βεβαίως που τελικώς ποτέ δεν έγινε. Ο δημοσιογράφος Ηλίας Μπιτσάνης, συγγραφέας του βιβλίου «Καλαμάτα όπως Δουνκέρκη», θα μας πει για το θέμα. Η υπόθεση της μάχης Καλαμάτας είναι μια περίεργη υπόθεση, σε εισαγωγικά θα έλεγα. Δηλαδή εδώ έγινε η τελευταία μάχη στην Ηπειρωτική Ελλάδα και μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 1990 ήταν ένα γεγονός άγνωστο στους Καλαμάτιανους και παραμένει και σήμερα ως άγνωστο. Να καταλάβετε, σε μια από τις εκδηλώσεις που γίνονται εκεί κάθε χρόνο τον Απρίλιο, τέλος Απριλίου, αρχές Μαΐου, σε ανάμνηση της μάχης, κάποια στιγμή που πέρασα το πεζοδρόμιο, μια κυρία με ρώτησε τι γίνεται εδώ, γιατί δεν μαζεμένος στους φιλαρμονικές, επίσημους κτλ. Και έτσι είπα εκδήλωση για τη μάχη της Καλαμάτας και μου είπε καλά, δεν έγινε στις 23 Μαρτίου. Ενδεικτικό δηλαδή για το πόσο ήταν άγνωστη αυτή η ιστορία. Με αφορμή αυτό λοιπόν και με τις εκδηλώσεις άρχισα να ψάχνω και τη βιβλιογραφία και ζωντανές μαρτυρίες και ό,τι άλλο υπήρχε, προκειμένου να συγκροτηθεί ένα βιβλίο και μια εικόνα για το τι έγινε στις 28 Απριλίου στην Καλαμάτα, τι προηγήθηκε και τι ακολούθησε. Ποιοι ήταν όμως οι λόγοι που οδήγησαν στην τοπική κυρίως κοινωνία να αγνοήσει το γεγονός αυτό? Όταν οι Καλαματιανοί είδαν ότι ερχόταν στρατός που υποχωρούσε, δηλαδή ο στρατός της Βρετανικής Κοινοπολιτείας, καταλάβανε ότι κάτι θα γίνει εδώ. Στην αρχή την πρώτη ημέρα, ας πούμε, εντάξει, ήταν έξω, τους χαιρετάγανε, μιλάγανε κτλ. Σιγά σιγά όμως άρχισαν να ανησυχούν. Και όταν αρχίσαν οι βομβαρδισμοί από τις 27 του Απριλίου, καταλάβανε ότι πλέον οι Γερμανοί φτάνουν, θα γίνει μάχη και έφυγαν από την πόλη. Οι περισσότεροι πήγαν στα κοντινά βουνά ή ακόμη και στα χωριά τους. Δηλαδή Καλαμάτα ήταν ουσιαστικά μια άδεια πόλη στις 27 και 28 που τα κυρίως γεγονότα εξελίχθηκαν εδώ. Ακόμη θα πρέπει να πάρουμε υπόψη ότι στην Καλαμάτα εκείνη την περίοδο υπήρχαν μόνο γυναικόπαιδα και ηλικιωμένοι. Δηλαδή το ένατο σύνταγμα πεζικού μετά τη συνθηκολόγηση ερχόταν από τα Ιωάννινα, όπου ήταν το σημείο που παρέδωσε τα όπλα, ερχόταν με τα πόδια από τα Ιωάννινα μέχρι το Αντίριο. Στο Αντίριο βγήκαν απέναντι και ήρθαν με τρένο. Καλαμάτα έφτασαν στις 11 Μαΐου. Δεν υπήρχε δηλαδή μάχημος άνδρας, ας πούμε, στην Καλαμάτα εκείνη την εποχή. Ένα θέμα είναι αυτό. Ένα δεύτερο θέμα έχει να κάνει με το γεγονός ότι οι Άγγλοι ήταν μια ταπεινωτική ιστορία για τους Άγγλους και σε καμία περίπτωση δεν θα ήθελαν να την ανασύρουν. Γιατί είχαν ένα τεράστιο πρόβλημα, είχαν νεκρούς, είχαν 7-8 χιλιάδες φυλακισμένους σε στρατόπεδα συγκέντρωσης και γενικά μια επιχείρηση η οποία στέφθηκε από παταγώδη αποτυχία, θα μπορούσε να πει κανείς. Και το τρίτο κύριο γεγονός είναι το γεγονός ότι τα όσα ακολούθησαν με την αντίσταση και μετά τον εμφύλιο ουσιαστικά έβαλαν στο περιθώριο στιγμές της ιστορίας του πολέμου και ανέδειξαν κάποιες άλλες πλευρές οι οποίες ανταποκρίνοντας τις επιδιώξεις του μεταμφυλιακού καθεστώτος, πολιτικές και ιδεολογικές του επιδιώξεις. Και αυτά ξεχάστηκαν. Τέξατε, είναι αυτά που γράφει ο Χρήστος Σοφρονάς, ο αείμνηστος Χρήστος Σοφρονάς, ο οποίος ήρθε την επόμενη ημέρα από την μάχη της Καλαμάτας, ήρθε στην Καλαμάτα και επειδή έμενε στην Ακρίτα, έφυγε από τους γονείς του και πήγε και είδε τι γινόταν στην παραλία. Αυτό που περιγράφει ως εικόνα και αυτό το οποίο αποτυπώνεται σε φωτογραφίες της εποχής είναι συγκλονιστικό. Είναι πτώματα σπαρμένα εκεί, είναι πολυβόλα διαλυμένα, είναι σπίτια καταστραμμένα κτλ. Είναι μια εικόνα η οποία είναι τραγική. Σε αυτήν την ολιγοήμερη μάχη μεταξύ Βρετανών και Γερμανών υπήρξε και ένας Έλληνας νεκρός. Μετά από πολυετή έρευνα, αυτοβούλος εμφανίστηκε ένας φίλος μου
που μου είπε ότι είχε σκοτωθεί ο παππούς του. Ήταν ο Αλατζάς που είχε στη γωνία αναπλιώτη και αναγνωσταρά ένα κατάστημα που πουλούσε κάρβουνα και όπου σε ένα βομβαρδισμό έπεσε βόμβα πάνω στο κτίριο και σκοτώθηκε. Μόνο αυτή η ιστορία είναι γνωστή στην Καλαμάτα. Οι υπόλοιποι πήγαν κοντά. Εδώ κοντά έχουμε τους Αγίους Αναργύρους, έχουμε τα βουνά της Βέργας, είναι η Βελανιδία κτλ. Όλοι πήγαν και κρυφτήκαν κάτω από τα δέντρα ή σε σπίτια, γιατί πολλοί Καλαματιανοί είχαν είτε οι ίδιοι είτε οι συγγενείς είχαν σπίτια εδώ στην περιοχή. Και άλλοι φύγαν και πήγαν στα χωριά τους, όταν καταλάβανε ότι τα πράγματα είναι δύσκολα. Το Βρετανικό Σώμα ακολούθησαν και φυγάδες από τη Ιουγκοσλαβία, οι οποίοι μεταξύ άλλων μετέφεραν και το χρυσό του κράτους τους σε ασφαλές μέρος. Το Βρετανικό Εξτρατευτικό Σώμα το ακολουθούσε μια μεγάλη ομάδα αόπλων Ιουγκοσλάβων, οι οποίοι υποχωρούσαν μαζί με τους Άγγλους, γιατί είχαμε ένα πολύ σημαντικό γεγονός στην Ιουγκοσλαβία. Στη Ιουγκοσλαβία η κυβέρνηση ήταν φιλοναζιστική. Στις 25 Μαρτίου λοιπόν η κυβέρνηση της Ιουγκοσλαβίας αποφάσισε επίσημα να ενταχθεί στον άξονα, στις δυνάμεις του άξονα. Αξιωματικοί της πολεμικής αεροπορίας όμως, οι οποίοι αντιδρούσαν με αυτό, έκαναν πραξικόπημα στις 27 Μαρτίου, κατέλαβαν την εξουσία και αποχώρησε η Ιουγκοσλαβία από τον άξονα. Όταν λοιπόν έγινε η επίθεση κεραυνοβόλα των Γερμανών και μπροστά στον κίνδυνο να συλληφθούν και να οδηγηθούν σε στρατόπεδα ή να εκτελεστούν κτλ., ένας αριθμός από αυτούς άρχισε να φεύγει προς την Ελλάδα και στη συνέχεια έφτασε στην Καλαμάτα, μεταφέροντας μάλιστα και τον θησαυρό τον Ιουγκοσλαβικό μαζί τους, ο οποίος ήταν από τα πρώτα πράγματα που φυγαδεύτηκαν από την Καλαμάτα. Δηλαδή μαζί με τους πρώτους που έφυγαν από την Καλαμάτα έφυγε και ο θησαυρός. Είναι χαρακτηριστικό το γεγονός ότι όταν τελείωσε η μάχη, οι Καλαματιανοί βρήκαν στους δρόμους 5 δινάρια και νόμιζαν ότι βρήκαν περιουσίες, ήταν άχρηστα, δηλαδή ήταν τα χρήματα που κουβαλούσαν μαζί τους οι άοπλοι ουσιαστικά Ιουγκοσλάβοι. Για το ζήτημα της παρουσίας των Ιουγκοσλάβων στην Καλαμάτα, ενδιαφέρον έχει και πάλι μαρτυρία του Χρήστου Σοφρονά. Τα μεσάνυχτα ακούσαμε κάτω από την αυλή βαριά περπατήματα και μεγάλη φασαρία. Και από τα μισανοιγμένα εξώφυλλα του παραθύρου που έβλεπε στην αυλή, στο φως του φεγγαριού είδαμε ότι ήταν γεμάτη από στρατιωτικούς και πολίτες μαζί με γυναικόπαιδα. Το ίδιο και στο δρόμο. Από την ομιλία τους καταλάβαμε ότι δεν ήταν δικοί μας, μα ούτε Άγγλοι. Σε κάποια στιγμή ο πατέρας μας κατάλαβε ότι ήταν Ιουγκοσλάβοι. Ήξερε κάπως τη γλώσσα τους, γιατί προπολεμικά έκανε εμπόριο με τη Ιουγκοσλαβία. Αμέσως μετά άνοιξε την πόρτα και έφερε πάνω όσους χωρούσε το σπίτι. Μέσα στο δρόμο που ανέβηκε ξεχωρίσαμε κάτι μεγαλόσωμους αξιωματικούς, που φαίνονταν να έχουν μεγάλο βαθμό. Ένα παπά, 2-3 γυναίκες και κάτι παιδιά 10 έως 15 χρονών. Μαζί τους έσαιναν σχεδόν κάτι γερές μεγάλες βαλίτσες και ένα μπαούλο. Ο πατέρας μας σήκωσε όλους μας από τα κρεβάτια και στη θέση τους έβαλε να κοιμηθούν τις γυναίκες και τα παιδιά. Έστρωσαν στο πάτωμα και έτσι βολεύτηκαν μερικοί ακόμη. Οι περισσότεροι κοιμόντουσαν όρθιοι από την πολύμερη ταλαιπωρία και δεν αργήσαμε να ακούσουμε ροχαλιτά και από αυτούς που κοιμόντουσαν κατάχαμα στην αυλή. Από το ίδιο έργο, μια ακόμη μαρτυρία για το θέμα. Σε μία γωνία του σπιτιού, διακρίναμε στο φως της λάμπας πετρελαίου, το ηλεκτρικό ρεύμα το είχαν κόψει, μια γυναίκα 35-40 χρονών να κλαίει απαρηγόρητα και δίπλα της ένα κορίτσι 13-14 χρονών και ένα αγόρι μεγαλύτερο να τη χαϊδεύουν. Ο πατέρας με νόημα μας εμπόδισε να πάμε κοντά της, ενώ ο ίδιος προσπάθησε να μιλήσει μαζί της και ξαφνικά είδαμε κάτι που δεν πιστεύαμε στα μάτια μας. Η γυναίκα έπεσε πάνω στον πατέρα μας, θρηνώντας και λέγοντας «Δημήτρη, Δημήτρη». Τι είχε συμβεί λοιπόν? Ο πατέρας όταν έκανε εμπόριο με τη Ιουγκοσλαβία είχε γνωριστεί με την οικογένεια της γυναίκας και είχε φιλοξενηθεί στο σπίτι της. Γιατί όμως θρηνούσε? Όπως εξήγησε με αναφιλητά στον πατέρα μας, διασχίζοντας την Πελοπόννησο, άλλοτε με αυτοκίνητο και άλλοτε με τα πόδια, μαζί με τα παιδιά της, μέσα σε εκείνο το ανθρωπολόι, έχασε το μικρότερο παιδί της, 6-7 χρονών, και δεν το βρήκε πουθενά. Ούτε όμως μπορούσε τη νύχτα να γυρίσει να ψάξει, γιατί οι Γερμανοί τους έφερναν κατά πόδι. Το κορίτσι και το αγόρι που τη χάιδευαν ήταν τα άλλα παιδιά της, ενώ ο άντρας της είχε σκοτωθεί λίγες μέρες πριν στο μέτωπο. Τι φοβερές στιγμές για τους ανθρώπους. Όλος λοιπόν αυτός ο κόσμος, φεύγοντας από την πατρίδα του, άρπαξε ό,τι μπορούσε και μπήκε στην Ελλάδα, που μέχρι εκείνη τη στιγμή ήταν ελεύθερη για να γλιτώσει, και κατέληξε στην Καλαμάτα.
Όπως καταλάβαμε, οι πολίτες ήταν ανώτεροι κυβερνητικοί υπάλληλοι της χώρας τους. Το ίδιο και οι αξιωματικοί ήταν ανωτέρου βαθμού. Μαζί τους είχαν πολλά χρήματα, δινάρια, για τη συντήρησή τους και για κάθε ενδεχόμενο. Κάτι τέτοιο μας άφησε να καταλάβουμε και ο παπάς που ήξερε κάπως ελληνικά. Το μπαούλο και οι βαλίτσες ήταν γεμάτα από δεσμίδες σκολαριστά χαρτονομίσματα. Είχαν επίσης και χρυσαφικά, που τα είδαμε όταν άνοιξαν τις βαλίτσες. Ακολουθεί η περιγραφή της συγκλονιστικής μάχης. 25 του μήνα έφυγαν οι πρώτοι. Έφυγαν με καΐκια και με αερακάτους, αυτά τα Σάντερλαντ που λέμε, και υπάρχουν σε φωτογραφίες, είναι ιστορικές φωτογραφίες που απομακρύνονται. Εκεί απομακρύνθηκαν κυρίως αξιωματικοί της ΡΑΦ και γενικότερα στρατιωτικό προσωπικό που το χρειάζονταν οι Εγγλέζοι την πρώτη μέρα με αυτά τα μέσα. Τη δεύτερη μέρα στις 26 έφτασαν 3 πλοία μεταφοράς προσωπικού μεγάλα και 4 πολεμικά πλοία. Αυτά πήραν 8.650 ανθρώπους και τους πήγαν στη Σούδα. Λίγο πριν φτάσουν στην Κρήτη έγινε επίθεση από Στούκα σε ένα από τα 3 πλοία μεταφοράς προσωπικού. Ατμόπλοια ήταν δηλαδή, που κουβαλάγανε κόσμο, ας πούμε, κανονικά. Κρουαζέρας πλοία τέτοια, στο πούμε σχηματικά, μόνο κρουαζέρα δεν πήγαιναν άνθρωποι, ατμόπλοια ήταν, που σημαίνει ότι του χράγανε και πολύ κόσμο, γι' αυτό το λέω για να το καταλάβετε. Πριν φτάσουν βομβαρδίστηκε ένα από Στούκας, μισοβυθίστηκε, και όταν τα συνεργεία διάσωσης θεώρησαν ότι δεν μπορούν να σώσουν άλλους ή μπορεί να έχουν νέα επίθεση από τους Γερμανούς, το βύθισαν. Που σημαίνει ότι χάθηκε και πολλοί κόσμος, όπως καταλαβαίνετε. Γι' αυτό σας είπα ότι ήταν μεταφοράς προσωπικού με πολλά άτομα πάνω. Στις 27 δεν έγινε καμία ενέργεια, γιατί δεν προλαβαίνουν να ξαναγυρίζουν τα πλοία, φεύγανε νύχτα και φτάνανε νύχτα στην Καλαμάτα, προκειμένου να μην δίνουν στόχο στα ιταλικά υποβρύχια που κυκλοφορούσαν στην περιοχή και τους κάνουν επίθεση και βυθιστούν, ας πούμε, έτσι. Και είχε προγραμματιστεί να φτάσουν στην Καλαμάτα στις 28 Απριλίου το βράδυ. Υπήρχαν 8 πολεμικά πλοία, τα οποία έφυγαν σε μια πρώτη δόση, ας πούμε, και ακολούθησαν μετά από μερικές ώρες άλλα 3 πολεμικά πλοία. Είχε προγραμματιστεί λοιπόν να έρθουν το βράδυ εδώ. Οι Γερμανοί όμως μπήκαν στην Καλαμάτα ήδη, η προφυλακή τους δηλαδή, και μάλλον προερχόταν από ένα τμήμα που ερχόταν από την πλευρά των Ιωαννίνων, γιατί είχαν χωρίσει τα δύο, μπήκε στην Καλαμάτα. Στις 26, θα γυρίσω λίγο πίσω, στις 26 του μήνα έγινε μάχη στην Κόρινθο, και οι Γερμανοί μπήκαν στην Αθήνα στις 27. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι είχαν δώσει προτεραιότητα για την Πελοπόννησο, αφού αφήσανε και πέρασε μια μέρα, δεν βιαστήκαν να μπουν στην Αθήνα δηλαδή και θέλανε να μπουν εδώ. Έγινε μια μάχη στην Κόρινθο. Οι Γερμανοί ρίξανε αλεξιπτωτιστές από την άλλη πλευρά του Ισθμού. Ευνηδιάστηκαν οι Εγγλέζοι, οι οποίοι είχαν υπονομεύσει τη γέφυρα, και πάνω στη μάχη που γινότανε, δεν καταφέραν να την αντινάξουν, αλλά πάνω στη μάχη που γινότανε, ένα βλήμα έπεσε στα πυρομαχικά που βρίσκονταν πάνω στη γέφυρα και την ανατείναξαν τη γέφυρα του Ισθμού. Με αποτέλεσμα να μην ανακόψει, αλλά να καθυστερήσει την κάθοδο των Γερμανών. Δηλαδή, πιθανόν τα γεγονότα της 28ης να είχαν γίνει νωρίτερα. Γιατί εδώ ήταν μια προφυλακή, μια μικρή δύναμη Γερμανών. Όμως τι έγινε με τους Γερμανούς? Πρώτον, ευνηδιάσανε μια ομάδα που είχαν στήσει οι δυνάμεις κοινοπολιτείας κάπου εκεί στο νοσοκομείο, το παλιό, το σημερινό Δημαρχείο. Είχαν μια οπισθοφυλακή για να υποδέχεται αυτούς που είχαν καθυστερήσει να έρθουν. Αυτοί λοιπόν τους ευνηδίασαν οι Γερμανοί και τους πιάσανε. Και μετά με την ησυχία τους κατεβαίνανε στην πόλη. Μπήκανε από τη γέφυρα την Καροτσαρέικη που λέγαμε κάποτε, που δεν υπάρχει σήμερα, εκεί που είναι το δημοτικό αναψυκτήριο. Έτσι. Εκεί υπήρχε μια γέφυρα και έβγαιναν απέναντι για να φεύγουν. Η γέφυρα της 23 Μαρτίου ήταν πεζογέφυρα. Δεν είναι με σκαλάκια, υπερευσωμένη κλπ. Δεν μπορούσαν να περάσουν από εκεί. Πέρασαν από εκεί, κατεβήκανε στην Αριστομένους, κατέβηκε από το Ρέξ ο Νομάρχης ο Παπαδήμας, τους υποδέχτηκε στην Καλαμάτα κτλ. Και αυτοί συνεχίσαν και πηγαίνουν στο λιμάνι χωρίς να βρουν κανέναν μπροστά τους. Εκείνους που βρήκαν όμως, δυστυχώς για τους Εγγλέζους ήταν οι πολυτιμότεροι. Δηλαδή βρήκανε
τον αξιωματικό που ήταν υπεύθυνος για τις επικοινωνίες του στρατού με τον ναυτικό, ήταν ο σύνδεσμος δηλαδή του στρατού Ξηράς με τον ναυτικό, και μαζί το σηματορό, δηλαδή αυτόν που έδινε τα σήματα και γινόταν η επικοινωνία. Ήταν κρίσιμα δηλαδή, και αυτό στοίχησε μετά, καθώς αποδείχθηκε ότι υπήρχε πρόβλημα συνεννόησης του στρατού Ξηράς με τα πλοία. Φτάσανε λοιπόν, το καταλάβανε. Οι Εγγλέζοι δεν είχαν πάρει χαμπάρι, και οι υπόλοιποι Νέο Ζηλανδοί και Αυστραλοί δεν είχαν πάρει χαμπάρι ότι έχουν μπει στην Καλαμάτα. Και κάποιες φήμες που αυτοί ήταν όλοι στην περιοχή που σας είπα προηγουμένως, δηλαδή στα Γιαννιτσάνικα και νότια από τη Λακωνικής. Ήταν χωθεί κάτω από τα δέντρα και περιμέναν το σήμα να βγουν στην Ναβαρίνο, να πάρουν την Ναβαρίνο, να πάνε στο λιμάνι, να ανέβουν στα πλοία. Δεν το πίστευαν λοιπόν, και πάνω στη συζήτηση εκεί απόφασαν να στείλουν μία περίπολο. Στέλνουν μια αναγνωριστική περίπολο, και καταλάβανε ότι το αρχηγείο τους κατάλαβε ότι πλέον οι Γερμανοί είναι στην Καλαμάτα. Δεν ξέρουν όμως πόσοι Γερμανοί είναι. Μια ομάδα πήγε να κάνει ανίχνευση στην Αβαρίνου, γιατί το αρχηγείο ήταν στη σημερινή συμβολή Ηρώων και Ναβαρίνου περίπου, είχε εγκατασταθεί το στρατηγείο των δυνάμεων της κοινοπολιτείας, για να μπορούν να απομακρύνουν γρήγορα στρατεύματα προς το λιμάνι και προς την ακτή Νόκ εκεί πέρα κτλ., από όπου γινόντουσαν οι επιβιβάσεις στο προλιμένα. Μια ομάδα λοιπόν πήγαινε να κάνει αναγνώριση, και κάπου εκεί στην Ανάσταση είδε κάτι ντυμένους με κάτι στολές κτλ. Τους πέρασε για Ιουγκοσλάβους στρατιώτες, τους μιλήσανε και τελικά τους συλλάβανε. Όλοι ήταν οι Γερμανοί, τους συλλάβανε, πήγαν μέσα. Όταν διαπιστώσαν πια, οι Γερμανοί καταλάβανε ότι είναι οι Εγγλέζοι και οι Νεοζηλανδοί και οι Αυστραλοί και οι υπόλοιποι είναι στην Ανατολική παραλία, και κουβαλήσαν ένα πυροβόλο. Κουβαλήσαν πυροβόλα, και το ένα που υπάρχει σε φωτογραφίες καταστραμμένο μετά και τα λοιπά την επόμενη μέρα, το ένα τοποθετήθηκε στην συμβολή Ναβαρίνου και Μεζόνος. Εκεί λοιπόν βάλαν το πυροβόλο. Από την άλλη μεριά ένας Άγγλος ταγματάρχης, ο Κάρι, πήρε την πρωτοβουλία και έστησε ένα οπλοπολιβόλο περίπου στην εκκλησία της Ανάστασης, εκεί για να έχει μέτωπο, και άρχισε να ρίχνει από εκεί για να εμποδίσει τους Γερμανούς να έρθουν ανατολικά, που ήταν συγκεντρωμένοι οι άντρες της κοινοπολιτείας. Πήγαν και κάποιοι άλλοι εκεί Αυστραλοί, Αυστραλός ήταν αυτός, πήγαν και κάποιοι άλλοι Αυστραλοί από πίσω και ρίχναν και αυτοί έτοιμοι να πολεμήσουν κτλ. Και μεταξύ αυτών που πήγανε ήταν και ένας λοχείας, ο Χίντον. Ο Χίντον είναι Νεοζηλανδός. Πήγε λοιπόν, είδε τι γίνεται, γύρισε πίσω, πήρε 12 Νεοζηλανδούς, τόσοι ήταν η προθυμία, ας πούμε, πήρε 12 Νεοζηλανδούς, και με την κάλυψη του Κάρι με το οπλοπολιβόλο μπήκανε στην οδό Κορώνης, και άρχισαν να δίνουν μάχη σπίτι-σπίτι και τετράγωνο με τους Γερμανούς που βρίσκανε μπροστά. Ταυτόχρονα από τη βόρεια πλευρά, όταν είδανε, αναθαρίσανε, δηλαδή χτύπαγε ο ένας με το οπλοπολιβόλο, ο άλλος είχε χωθεί μέσα κτλ. Από τη βόρεια πλευρά, την οδό Μεθόνης, άρχισαν να καταβαίνουν προς τα κάτω κάποιες άλλες μονάδες του στρατού της κοινοπολιτείας. Και εκεί έγινε η μάχη τελική που λέμε. Οι Βρετανοί στρατιώτες, ύστερα από σκληρή μάχη με τους Γερμανούς, αναγκάστηκαν να παραδοθούν. Τα πλοία θα έρχονταν σε 1 ή 2 ημέρες. Πάλι. Επικοινωνία, δηλαδή σύνδεσμος ναυτικός δεν υπήρχε, ώστε να μπορούν να έχουν άμεση επικοινωνία το ναυτικό με τον στρατό. Οι Γερμανοί είχαν ήδη περάσει στην Πελοπόννησο και κατέβαζαν τις δυνάμεις τους για να μπλοκάρουν την απομάκρυνσή τους. Επομένως, θεωρήσανε ότι οι Γερμανοί θα ήταν στην Καλαμάτα με ισχυρές δυνάμεις. Σε όποια μάχη γινόταν, γιατί ήταν ένας άγνωστος τόπος, τη μάχη την οργανώνεις, θα ξέρεις τον τόπο, φτιάχνεις τα χειροματικά σου έργα κτλ. Δεν μπορεί να πηγαίνεις από σπίτι σε σπίτι, ας πούμε, για να βγάλεις έτσι. Κρίνανε, κατά πάσα πιθανότητα, κρίνανε ότι θα έχουν πολλά θύματα, ας πούμε, και προτιμήσαν να παραδοθούν από το να γίνει μια μάχη η οποία δεν θα έχει κανένα σκοπό, αφού όλος ο σκοπός της επιχείρησης ήταν να απομακρυνθούν ζωντανοί. Σήμερα, ένα απέριτο μνημείο κοσμεί την απόλυξη του πάρκου του ΟΣΕ στην Καλαμάτα, όπου και λαμβάνουν χώρα οι εκδηλώσεις μνήμης με τη συμμετοχή των απογόνων όσων συμμετείχαν στη μάχη.
Υπάρχουν διάφορες εκδόσεις κυρίως στην Αυστραλία και την Νέα Ζηλανδία. Είναι οι χώρες που είχαν το μεγαλύτερο αριθμό ανδρών στην εκστρατεία, στο εκστρατευτικό σώμα στην Ελλάδα, και υπήρχε μια πολύ μεγάλη ευαισθησία. Υπάρχει η ιστορία της Νέας Ζηλανδίας, στην οποία έχει αποτυπωθεί ένας χάρτης που δείχνει πώς ακριβώς έγινε η μάχη της Καλαμάτας. Δηλαδή δείχνει που ήταν το πολυβόλο των Γερμανών, που ήταν του Κάρι το οπλοπολυβόλο, που μπήκε ο Χίντον κτλ. Γι' αυτό και μπορώ να το περιγράφω με αυτόν τον τρόπο, ας πούμε. Παράλληλα κάνουν πάρα πολλά αφιερώματα οι Νεοζηλανδοί και οι Αυστραλοί. Έχουν τους Άντζαξ, είναι αυτοί που έχουν πολεμήσει τους πολέμους της κοινοπολιτείας, μια οργάνωση μεγάλη. Και είχα τη χαρά, ένας συνάδελφος στην Ελευθερία που ήμουν συντάκτης, ο Βασίλης Μπακόπουλος, ήταν εξαιρετικός στα αγγλικά, οπότε τον έβαλα κάτω και μου μετέφραζε τα κείμενα, τα οποία τον είχα ψήσει, ας πούμε, και βρίσκαμε στο ίντερνετ από εγκυκλοπαίδειες, από βιβλία, από ιστορίες κλπ. Ενώ παράλληλα αγοράζαμε και βιβλία που πιθανόν κυκλοφορούσαν στο διαδίκτυο. Έτσι καταφέραμε να συγκροτήσουμε ένα υλικό. Και βεβαίως υπάρχει το βιβλίο του αείμνηστου του Νίκου του Ζερβή για την κατοχή και την αντίσταση στην Καλαμάτα, που έχει ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο που αναφέρεται στη μάχη της Καλαμάτας με πολλά στοιχεία. Και ήταν ο αείμνηστος ο Νίκος Ζερβής, ήταν ο άνθρωπος που ήρθε σε επαφή ο Χόρλιγκτον και κινηθήκαν μαζί προς το Δήμο της Καλαμάτας, προκειμένου να δημιουργηθεί αυτό το μνημείο που υπάρχει στην νοτιοδυτική πλευρά του Πάρκου Σιδηροδρόμων, και όπου κάθε χρόνο γίνεται μια αναμνηστική εκδήλωση για την μάχη της Καλαμάτας. Ενδιαφέρον έχει και η τύχη όσοι κατάφεραν να αποφύγουν την αιχμαλωσία και σώθηκαν κρυπτόμενοι κυρίως στον Ταΐγετο. Για αυτούς θα μας μιλήσει ο κύριος Μάριος Αθανασόπουλος, ο οποίος διδάσκει βυζαντινή και νεότερη ελληνική ιστορία στο Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου. Το Βρετανικό εκστρατευτικό σώμα περιλάμβανε μεταξύ άλλων διάφορες εθνικότητες από την κοινοπολιτεία. Αυστραλούς, Νεοζηλανδούς, Εβραίους, Παλαιστίνιους, Ινδούς, ακόμα και Κύπριους, Ελληνοκύπριους και Τουρκοκύπριους. Από ό,τι φαίνεται αποχώρησαν σχεδόν όλοι οι μάχημοι Βρετανοί και έμειναν πίσω κατά κύριο λόγο οι υπόλοιπες εθνικότητες. Οι περισσότεροι από αυτούς εχμαλωτίστηκαν από τους Γερμανούς μετά τη μάχη και πέρασαν το υπόλοιπο του πολέμου σε στρατόπεδα που προορίζονταν για αιχμαλώτους. Ξεχωριστό ενδιαφέρον έχει η ιστορία όσων απέφυγαν την αιχμαλωσία και κρύφτηκαν με τον οπλισμό τους στη γυροπεριοχή. Οι περισσότεροι από αυτούς κατέφυγαν στον Ταΐγετο αρχικά και στη Μάνη έπειτα. Όσοι έφτασαν στη Μάνη απευθύνθηκαν στους ντόπιους ψαράδες, οι οποίοι με τα καΐκια τους οδηγούσαν στα ανοιχτά. Εκεί περίμεναν βρετανικά υποβρύχια που είχαν εντωμεταξύ ενημερωθεί και με αυτόν τον τρόπο γλίτωσαν την αιχμαλωσία. Κάποιοι άλλοι βέβαια δεν υπήρξαν και τόσο τυχεροί. Μια πολύ ενδιαφέρουσα πηγή για το θέμα είναι 2 ογκώδεις τόμοι με δίκες δοσιλόγων που διεξήχθησαν μετά την κατοχή και οι οποίοι βρίσκονται στα Γενικά Αρχεία του Κράτους νομού Μεσσηνίας. Θα αναφερθώ σε 2 χαρακτηριστικές υποθέσεις, υπάρχουν και άλλες βέβαια, οι οποίες αφορούν στρατιώτες της κοινοπολιτείας που κρύφτηκαν για να σωθούν. Στην πρώτη ένας Κύπριος, εδώ δεν διευκρινίζεται αν πρόκειται για Ελληνοκύπριο ή Τουρκοκύπριο, με το προσωνύμιο Μαύρος, προφανώς από τα εξωτερικά του χαρακτηριστικά, έφτασε περιπλανόμενος σε ένα χωριό πάνω από την Καρδαμίλη της Μάνης, δεν θυμάμαι ακριβώς ποιο. Εκεί τον περιέθαλψε ένας κάτοικος του χωριού και τον έκρυψε σε μια καλύβα που είχε σε κάποιο κτήμα του έξω από το χωριό. Καθήκοντα μεταφορέα, τροφίμων κλπ. Είχε αναλάβει η κόρη του για να μην κινήσει τις υποψίες των συγχωριανών τους. Η συχνή όμως παρουσία της εκεί προκάλεσε το ενδιαφέρον των συμπατριωτών της αφενός και αφετέρου την έκανε να ερωτευτεί τον νεαρό Κύπριο στρατιώτη. Το αποτέλεσμα ήταν κάποιος από το χωριό να καταδώσει
πατέρα και κόρη στο σταθμό των Ιταλών. Αυτός βρισκόταν στην Καρδαμήλη και εκείνοι έσπευσαν για να συλλάβουν το δραπέτη. Μόλις έφτασαν στο σημείο που τους είχε υποδειχθεί, ο Κύπριος στρατιώτης είχε γίνει άφαντος. Τους είχε δει από μακριά και είχε εξαφανιστεί. Έτσι αυτοί συνέλαβαν τον πατέρα και την κόρη του για υπόθαλψη εγκληματία, θα λέγαμε σήμερα. Καθώς τους οδηγούσαν στην Καρδαμήλη, ο Κύπριος στρατιώτης όρμησε με το όπλο του και αφού σκότωσε 1-2 Ιταλούς, απελευθέρωσε την αγαπημένη του και τον πατέρα της και έτρεψε σε φυγή τους υπόλοιπους Ιταλούς, οι οποίοι δεν ήξεραν πώς ήταν αυτοί που τους έκαναν επίθεση. Εν τέλει ο στρατιώτης δεν είχε καλή τύχη, γιατί ύστερα από κάποιες μέρες ένα ιταλικό απόσπασμα τον εντόπισε, τον οδήγησε αρχικά στις φυλακές Καλαμάτας, στη συνέχεια στις αντίστοιχες φυλακές της Τρίπολης και πέρασε από στρατοδικείο και εκτελέστηκε εκεί. Η υπόθεση θα μπορούσε κάλλιστα να αποτελέσει ένα πολύ ενδιαφέρον σενάριο για σύριαλ στην τηλεόραση ή για μια ταινία στον κινηματογράφο. Η δεύτερη υπόθεση αφορά ένα στρατιώτη των δοσύλλογων ταγμάτων ασφαλείας, ο οποίος μετά την κατοχή συνελήφθηκε και κατηγορήθηκε για διάφορες πράξεις που είχε κάνει, φόνους, καταδόσεις πατριωτών κλπ. Μεταξύ άλλων, από τις περιγραφές που έχουμε στη δίκη, φαίνεται ότι πρόκειται για ένα περιθωριακό τύπο, ο οποίος πριν καταταγεί στα τάγματα ασφαλείας, περιερχόταν τα χωριά της επαρχίας Μεσίνης, προσποιούμενος τον Άγγλο στρατιώτη και ζητώντας από τους ντόπιους χρήματα και τροφή. Όσον αφορά τέλος την απόκρυψη των φυγάδων Βρετανών στρατιωτών, να πούμε ότι μετά τον πόλεμο η νεοζηλανδική κυβέρνηση εξέφρασε την ευγνωμοσύνη της προς όσους βοήθησαν στρατιώτες από τη χώρα τους να επιβιώσουν. Ένα τέτοιο έγγραφο και στα ελληνικά και στα αγγλικά κοσμεί αντίστοιχα τα γραφεία της κοινότητας Νέδουσας και το παλιό Δημαρχείο Καλαμάτας. Σύμφωνα με αυτό, η κυβέρνηση της Νέας Ζηλανδίας ευχαριστούσε τους κατοίκους του χωριού Νέδουσα Αλαγωνίας, ένα μικρό χωριό στο βορειοδυτικό Ταΐγετο είναι αυτό, για τη βοήθεια που παρήχαν στη διάσωση των ανθρώπων τους. Από εκείνη τη στιγμή και ύστερα θα ξεκινήσει μια σκοτεινή περίοδος για την Ελλάδα, η γερμανική κατοχή. Χιλιάδες Έλληνες θα πεθάνουν από την πείνα, τις στερήσεις, ενώ πολλοί θα εκτελεστούν μόνο και μόνο επειδή αντιστάθηκαν στους κατακτητές. Η ελληνική παραγωγική ικανότητα θα καταστραφεί σχεδόν ολοκληρωτικά για μεγάλο χρονικό διάστημα. Η ελευθερία όμως δεν θα αργήσει να έρθει και για αυτούς. 80 και πλέον χρόνια μετά, η μάχη της Καλαμάτας παραμένει ανεξίτηλη στις μνήμες όσων συμμετείχαν οι ίδιοι ή οι δικοί τους άνθρωποι σε αυτήν, αλλά και στη μνήμη των ντόπιων, που και σήμερα συνεχίζουν να τιμούν αυτό το σπουδαίο γεγονός. Στην αφιερωματική αυτή εκπομπή για τη μάχη της Καλαμάτας με τίτλο «Καλαμάτα, Απρίλιος 1941, η Ελληνική Δουνκέρκη», συνεργάστηκαν οι εξής φοιτητές και φοιτήτριες του Τμήματος Φιλολογίας του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου: Μαρία Αλεξίου, Σοφία Βαβώνη, Αντιγόνη Βασιλοπούλου, Σαράντος Δασκαλόπουλος, Γεωργία Ζάβου, Μαριάνθη Καρατζά, Εύα Καρυπίδου, Αντιγόνη Μέτα, Νιώβη Μπαξιβανάκη, Ειρήνη Ράλιου, Αλέξανδρος Ρώτας, Δήμητρα Σακελαροπούλου, Βασιλική Σιαφλέκη, Καλυφρόνη Στανίτσα και Δανάη Μαρία Χρονοπούλου. Την επιστημονική ευθύνη του εγχειρήματος είχε ο καθηγητής τους Μάριος Αθανασόπουλος. Ευχαριστούμε τον αναπληρωτή καθηγητή νεότερης και σύγχρονης ελληνικής ιστορίας του Πανεπιστημίου Αθηνών, κύριο Σπυρίδωνα Πλουμίδη, για την πολύτιμη συμβολή του. Επίσης, ευχαριστούμε τον Διευθυντή και τους ηχολήπτες της ΕΡΤ Καλαμάτας για την υπομονή που έδειξαν στην εγγραφή και το μοντάρισμα αυτής της εκπομπής.